25ος αιώνας. Ο γαλαξίας μας βρίσκεται σε κίνδυνο. Πολεμικά σκάφη της μοχθηρής βοσκονικής αυτοκρατορίας επιτίθενται σε εμπορικές βάσεις του γαλαξία με νέα καταστροφικά όπλα και εγκαθιστούν δικές τους αποικίες. Η γαλαξιακή περίπολος έστειλε το ταχυσκάφος Βρυτάνια για να ανιχνεύσει τα μυστικά όπλα των βοσκόνων. Οι άνδρες που επομίστηκαν αυτή την αποστολή ήταν οι Λένσμαν, επίλεκτοι πολεμιστές από τη δύναμη της γαλαξιακής περιπόλου. Οι Λένσμαν, οπλισμένοι με τη δύναμη του φακού, κατάφεραν μετά από σκληρές μάχες να ανακαλύψουν τις μυστικές πληροφορίες. Αλλά στο ταξίδι της επιστροφής τους περίμενε μια πολύ σοβαρότερη απειλή από αυτήν που είχαν ήδη κατατροπώσει. Κρίσταλο των άστρων. Αρχηγείο της γαλαξιακής περιπόλου. Καλησπέρα, ναύαρχε Χέινς. Αποκαταστήσατε επαφή με τον Βρυτάνια. Πολύ αμυδρά. Σίγουρα οι βοσκόνοι παρεμβάλλουν ισχυρά παράσιτα. Έπρεπε να έχει επιστρέψει. Μην ανησυχείτε. Οι Λένσμαν είναι οι πιο ικανοί άνδρες που έχουμε. Θα βρουν κάποιο τρόπο να μας στείλουν τα στοιχεία. Όλα εξαρτώνται από αυτούς. Η ελευθερία ολόκληρη του γαλαξία κινδυνεύει. Ανιχνευτές εντόπισε το περιπολικό σκάφος Βρυτάνια στο τετράκυκλο Δέλτα. Αυτή τη στιγμή εισέρχεται στο ηλιακό σύστημα Β32, προορισμός του πλανήτη. Το Βρυτάνια, το εντοπίσαμε. Βρυτάνια καταδιώκεται από τα σκάφη των βοσκόνων. Ακόμα και οι Λένσμαν δύσκολα γλιτώνουν από τον ύπουλο εχθρό. Ας τους φυλάει ο ουρανός. Σολ, πώς σου φαίνεται η καινούργια σοδιά, ε? Τέλεια, κύριε Κίνησον. Θα πιάσετε πολλά αν την πουλήσετε. Αν πουλήσω εσένα, πόσα θα πιάσω? Προς Θεού! Δεν πιστεύω να μιλάτε σοβαρά. Μη φοβάσαι, Σολ, ένα αστιάκι έκανα μόνο. Δεν σε πουλάω εσένα. Η ζωή εδώ χωρίς τη συντροφιά σου θα ήταν γεμάτη πλήξη.
Είσαι ο μόνος που μου έμεινε από τότε που ο Κιμ έφυγε για τη γη. Πας, μ' ακούς? Πεντακάθαρα, Κιμ. Σ' αρέσει το καινούριο σκάφος μου? Καινούριο, θα αστειεύεσαι. Αυτό μοιάζει σαν προϊστορικό. Στα αλήθεια, αυτές οι λαβίδες μου θυμίζουν δεινόσαυρο. Hey, Buzz, έλεγξέ τες. Δεν μου φαίνονται σταθερές. Μη προσβάλλεις έτσι τη σακαράκα μου, γιατί θα πληγωθεί και θα σου φερθεί άσχημα. Παίρνω πίσω ό,τι είπα. Μη φοβάσαι, σε έχει κιόλας συγχωρέσει. Hey! Σαν τα χιόνια! Καλώς σε βρήκα. Όλα είναι έτοιμα. Μόλις διατάξεις φεύγουμε για τη γη. Έλα να δεις το σκάφος μου. Είναι λίγο ντεμοντέ, αλλά είναι κλασικό. Δεν λέω βέβαια ότι παίρνει βραβείο καθαριότητας, αλλά θα διορθωθεί. Κοίταξε εδώ, Κιμ, δεν φτιάχνουν πια τέτοια χερούλια σήμερα. Γερός σαν βράχος, βλέπεις? Μέσα με στο σάπιο. Ο τύπος που μου το πούλησε μ' άφησε να το οδηγήσω. Είναι φυσάκι. Και από αντοχή, πέτρα. Βλέπεις? Ο Θεέ μου. Θα είναι σκληρό για τον πατέρα σου να μείνει μόνος του εκεί κάτω. Δεν θα κουράζεται πολύ χωρίς εσένα. Άμπα, έχει το Σολ να τον βοηθάει. Θα του λείψεις. Δεν μπορεί να αντικαταστήσει το γιο του με ένα ρομπότ. Δεν είναι το ίδιο. Α, καταφωνεί. Γεια σου, παλιόφιλε. Γεια σου και σένα, Μπαζ. Τι νέα? Τεμπελιάζω μέχρι να βρεθεί καμιά αποστολή. Ο Κιμ πρέπει να έχει φτάσει. Ναι, εδώ είναι. Μόλις το ξανάγησα στο καινούριο μου σκάφος. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, μικρέ. Πώς σου φάνηκε το σκάφος? Καλή παλιατζούρα είναι, σαν τα μούτρα του. Άκουσα και να με πει παλιατζούρα! Ξέρω ότι πρέπει να φύγετε πρωί-πρωί, αλλά γιατί δεν έρχεστε να φάμε μαζί απόψε? Γιατί όχι, ετοίμασε το τραπέζι. Άγνωστο σκάφος, κατευθύνεται όλα τα ως προς επιφάνεια πλανήτου Μίκουι. Μπας, βλέπεις το σκάφος στο ραντάρ σου? Το βλέπω, μοιάζει να είναι εκτός ελέγχου. Πάει κατευθείαν προς την πόλη. Αν δεν το σταματήσουμε, θα σκοτωθούν χιλιάδες. Κιμ, πρέπει να το προσεγγίσεις. Αμέσως! Μοιάζει με σκάφος της γαλαξιακής περιπόλου. Ετοιμάζομαι να το πλευρίσω για να μπω μέσα. Αν τα συστήματα του λειτουργούν, θα προσπαθήσω να το προσγειώσω ομαλά. Μπαμπά, μ' ακούς? Μπήκα μέσα.
Προσπάθησε να το πιλωτάρεις. Εντάξει. Και πρόσεχε. Καλά. Το έθεσες υπό έλεγχο? Σχεδόν. Θα το προσγειώσω στα χωράφια. Μην ανησυχείς, θα γίνεις καλά. Στηρίξου πάνω μου. Όλα εξαρτώνται από σένα. Δεν θα γλιτώσουμε από τη χημική ακτίνα των βοσκώνων. Εκτός αν πας στη φόρμουλα του αντίδοτου στον άβαρχο Χέιντς. Ηρέμησε τώρα. Σε λίγο θα έρθουν οι πρώτες βοήθειες. Εντάξει. Αισθάνομαι κάτι περίεργο, σαν ακτινοβολία. Τι είναι αυτό στο χέρι σου? Είναι ο φακός. Τώρα ανήκει σε σένα. Αυτός ο φακός πρέπει να φτάσει στον άβαρχο Χέιντς. Συγγνώμη, αλλά δεν τον ξέρω. Το στρατηγείο πρέπει να πάρει τις πληροφορίες του φακού. Μα τι... Είναι η πρώτη φορά που ένας τόσο νέος σαν και εσένα φορά το φακό. Σε διαλέξαμε για την εξυπνάδα και τον ηρωισμό σου. Κιμ Κίνισον, τώρα είσαι ένας Λένσμαν. Πριν από λίγο ήταν στο χέρι σου και τώρα στο δικό μου. Απίστευτο, αλλά αληθινό. Hey, γιατί διάλεξαν εμένα? Δεν έχω ιδέα τι είναι ο φακός, ούτε ξέρω πώς το χρησιμοποιούν. Πώς θα γίνω ο Λένσμαν? Τα κατάφερες! Είσαι καταπληκτικός πιλότος! Περνάς τις εξετάσεις με άριστα! Ανησύχησα πάρα πολύ. Δεν υπήρχε λόγος. Εγώ είμαι μια χαρά. Αλλά ο πιλότος δυστυχώς είναι άσχημα. Πώς νιώθεις, φίλε? Αυτός έχει παγώσει. Θα έχει πεθάνει εδώ και 2 ώρες. Τι είναι αυτό στο χέρι σου? Δεν πιστεύω στα μάτια μου.
Είναι τρελό, αλλά όταν ο πιλότος βγήκε από το σκάφος ήταν στο χέρι του. Και όταν πέθανε, μεταφέρθηκε στο δικό μου. Άρα ο πιλότος ήταν... Λένσμαν. Ακριβώς. Και τώρα ο Κιμ είναι και αυτός Λένσμαν. Α? Οι σεισμοί προέρχονται από την ακτινοβολία ενός καταστροφικού δορυφόρου που έχει σαν στόχο τον πλανήτη Μικουί. Η Βοσκόνη θα κυνηγάει τον Λένσμαν. Αυτό κάνουν συνήθως. Μόλις κάποιος που κυνηγάνε προς γιοντή σε ένα πλανήτη, τον ανατινάζουν. Επίκειται άμεση καταστροφή του πλανήτη. Κιμ, εσύ με τον Μπαζ μπείτε στο Βρυτάνια και φύγετε. Θα πάρω το σκάφος του Μπαζ. Μα δεν θα μπορέσεις, θα σε βομβαρδίσουν. Άσε τα λόγια και κάνε ό,τι σου λέω. Για χαρά. Παπά, δεν έχεις πιθανότητα να γλιτώσεις. Καμιά. Μου αρκεί να γλιτώσεις εσύ. Φύγε τώρα, σε διατάζω. Πολεμικά σκάφη των Βοσκόνων. Ο πλανήτης θα εκραγεί σε 30 δευτερόλεπτα. Τότε να βγούμε από την τροχιά. Μια στιγμή, κύριε. Ένα σκάφος φεύγει από την άλλη μεριά του πλανήτη. Θα είναι το Βρυτάνια. Αν αφήσετε τον Βρυτάνια να ξεφύγει, θα θυμώσει όλους θέλουν. Να θυμώσει! Μη μου το θυμίζεις αυτό, σκάφος αηδία. Πρέπει να το καταστρέψουμε. Δέκα πολεμικά πλοία των Βοσκόλων μας πλησιάζουν επικίνδυνα. 10. Ακριβώς. Το πετύχαμε, μας πέρασαν για το Βρυτάνια. Δυνατότητα διαφύγης μηδαμινή. Το ξέρω. Πατέρα, μ' ακούς? Σ' ακούω, Κιμ. Ο πολεμικός στόλος των Βοσκόνων πλησιάζει το στίγμα σας. Πρέπει να τους ξεφύγετε. Κιμ, άκουσε με. Σημασία έχει να επιβιώσεις εσύ. Είσαι από τους λίγους που έχουν επιλεγεί να φορούν το φακό. Σου δόθηκε η μεγαλύτερη τιμή και η μεγαλύτερη ευθύνη που γνώρισε η ανθρωπότητα. Η μοίρα σου έχει γραφτεί, όπως και η δική μου. Να τιμήσεις το όνομά μας. Ήταν σπουδαίος. Ένας από τους πιο γενναίους. Τώρα, ας αναπαύεται εν ειρήνη όπου κι αν βρίσκεται.
Αν δεν είχε χάσει το χέρι του στην Περίπολο, θα ήταν τώρα Λένσμαν. Να φανεί σαν τάξιός του. Θυμίσω το όνομά σου, πατέρα. Ορκίσου. Έπεσε στον πλανήτη Μίκουι. Προσπάθησε να φύγει, αλλά τον καταστρέψαμε μαζί με τον πλανήτη. Είσαι σίγουρος? Έχεις αποδείξεις ότι ο Λένσμαν είναι νεκρός? Όχι, αφέντη. Έχεις υποτιμήσει τη δύναμη του φακού. Αφέντη, εγώ δεν εγκρίνω τον τρόπο που έγινε η επιχείρηση. Και τι θα έκανες εσύ? Δεν χρησιμοποίησες όλα τα μέσα. Άρα υπάρχει μια πιθανότητα να είναι ζωντανός ο Λένσμαν. Θα πεθάνεις! Μεγαλειότατε, σας υπόσχομαι, θα τον σκοτώσω. Απέτυχες. Όχι, αφέντη. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Φλίξτη, είσαι τώρα αρχηγός της αποστολής. Μη με απογοητεύσεις. Μάλιστα, Φέρνι. Hey, Κιμ. Θες να ρίξεις μια ματιά σε αυτά τα όπλα που βρήκα στην αποθήκη? Μπαμ! Πιάσε! Αυτός ο Πέλεκης είναι πολύ σπάνιο αντικείμενο. Έχω να δω τέτοιον από τις μέρες της Γαλαξιακής Επανάστασης. Αλλά είναι σπουδαίο όπλο. Τι συμβαίνει? Σαν κάτι να έχει εξουδετερώσει τη βαρύτητα. Ωρα που βρήκε! Το κεφάλι μου. Μπας, πού βρίσκεσαι, είσαι καλά? Περίμενα να ελέγξω πρώτα τις ζημιές και μετά θα σου πω. Για στάσου μια στιγμή, νομίζω πως ακούω βήματα. Ας τον ήσυχο! Είπα, ας τον ήσυχο! Στάσου ακίνητος! Είμαστε της Γαλαξιακής Περιπόλου. Της Περιπόλου? Είμαστε επίγουσα αποστολή διάσωσης. Άσε το όπλο σου κάτω. Άκου, επίγουσα αποστολή. Κύμα ακούς, επίγουσα λέει. Πού ήσασταν τόσες ώρες? Κάλιο αργά παρά ποτέ. Το σκάφος το οδηγούσε ένας Λένσμαν. Είναι ζωντανός? Δυστυχώς όχι. Για φαντάσου, δεν έχει ούτε γρατζουνιά. Κανένας άλλος από το πλήρωμα? Δεν είδα κανέναν. Από όσο ξέρω ήμασταν οι μόνοι στο σκάφος. Για να δω λίγο το χέρι σου. Μα δεν έχει τίποτα. Είναι μια χαρά. Άσε εμάς να το κρίνουμε αυτό. Έχει το κακό του πιλότου. Τι? Πού τον βρήκες? Μου τον έδωσε ο ίδιος πριν πεθάνει. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μου είπε να τον πάω σε κάποιον ναύαρχο Χέινς. Μα δεν είναι δυνατόν. Αποκλείεται. Ο φακός δεν μεταφέρεται. Αλήθεια. Αισθάνεσαι καλά? Τι είναι πάλι? Σίγουρα αισθάνεσαι καλά. Μας ανακάλυψαν οι βοσκόνοι. Κρις, μπορείς να οδηγήσεις τον Μπριτάνια? Μπορώ.
Εμείς πρέπει να φύγουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να οδηγήσει τον Μπριτάνια πίσω στη βάση. Πάμε! Καλύτερα να προσδεθείτε γιατί θα αναπτύξουμε ταχύτητα. Ελπίζω να γλιτώσουμε. Κι αν οι βοσκόνοι πιάσουν τον περιβολικό, μπορείς να το εντοπίσεις. Προσπαθώ. Να το. Θα πλησιάσω την εικόνα. Ετοιμάζεται να επιτεθεί στα σκάφη των βοσκόνων. Απάνω τους, Χέντερσον. Χέντερσον. Το χτύπησαν. Πάμε να φύγουμε γρήγορα από εδώ. Πρέπει να επικοινωνήσω με το αρχηγείο. Εμπρός αρχηγείο, μ' ακούτε? Εδώ Μπριτάνια. Σ' ακούμε, Μπριτάνια. Μας επιτίθενται οι βοσκόνοι. Χτύπησαν ήδη το σκάφος του Χέντερσον. Ο Λένσμαν είναι καλά. Είναι ακόμα στο σκάφος σας. Ο Λένσμαν σκοτώθηκε και ο φακός του μεταφέρθηκε σε ένα νεαρό. Hey, έχω και όνομα. Για φαντάσου. Δεν θα μας το πεις. Κιμ. Κιμ Κίνισον. Εμπρός αρχηγείου, μας πυροβολούν. Εμποδίζουν την επικοινωνία μας. Πρέπει να μπούμε στο υπερδιάστημα. Κρατηθείτε γερά. Πρώτη φορά με οδηγεί γυναίκα. Κρις Μαντούγκαλ με λένε, ή απλά Κρις. Κρις, μπορεί να βοηθήσουμε σε τίποτα? Να κάνετε το σταυρό σας. Η είσοδος στο υπερδιάστημα είναι πολύ επικίνδυνη. Και με τα δυο χέρια. Κρατηθείτε. Μπράβο, κοπέλα μου, είσαι η τέλεια σοφερίνα. Με τρόμαξες. Δεν παθαίνεις τίποτα εσύ. Κιμ, πρέπει να σου πω δύο λόγια για το φακό που έχεις στο χέρι σου. Τι να μου πεις? Αυτός ο φακός έχει γίνει ειδικά για τον πιλότο του Μπριτάνια. Είναι προσαρμοσμένος με τα δικά του δύο εγκεφαλικά κύματα και κανείς άλλος δεν μπορεί να τον φορέσει. Τότε τι κάνεις στο χέρι μου? Δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πρέπει να τον πάμε στο αρχηγείο. Οι βοσκόνοι έχουν ένα νέο χημικό όπλο και η φόρμουλα του αντίδοτου είναι αποτυπωμένη στο φακό. Αυτή η φόρμουλα είναι πια το μόνο εμπόδιο στην πλήρη κατάκτηση του γαλαξία μας από τους βοσκόνους. Γι' αυτό θέλουν να τον πάρουν στα χέρια τους. Έτσι εξηγείτε το. Πρέπει να ξαναμπούμε στο φυσιολογικό διάστημα. Σερβιέτα, ξανακαταστρέψεις τον Λέσμαν. Και εσύ δεν το έβαινες. Η υπομονή μου εξαντλείται. Καταλαβαίνεις? Ναι, αφέντη. Μεγάλε χέρι μου, εγώ ήξερα από την αρχή πως το μικρό σκάφος μας είχε παραπλανήσει. Ο Λέσμαν μας ξέφυγε. Σκαρμπόστη, σε προειδοποιώ. Φλίξτη, άκουσες τον Σλίχ? Ναι, αφέντη. Με απογοήτευσες. Μεγάλε χέρι μου, σου αρχίζομαι. Δώσε μου μια ευκαιρία και να σου φέρω το κράτο. Σλίχ, τώρα εσύ είσαι αρχηγός. Δούλωσες, μεγάλε χέρι μου, δεν θα σας απογοητεύσω. Να μου φέρεις αυτό το φακό. Πλανήτης Δέλγκον. Η καταιγίδα νετρονίων μας έκανε ζημιές. Να είμαστε καλά, να τις διορθώνουμε. Εσύ να κάνεις πάλι το σταυρό σου, Μπάζ, γιατί την προηγούμενη φορά που τον έκανες βγήκε σε καλό. Εντάξει, Κρις, ό,τι πεις εσύ. Τι να έγινε το μαγνητικό μου, Κατσαβίδη? Πάω να το βρω.
αφήνεις τη βοτανολογία για άλλη ώρα. Πρέπει να φτιάξουμε τις βλάβες. Έρχομαι. Ο Κιμ μοιάζει πολύ αφηρημένος. Ναι, έχασε τον πατέρα του. Ω, δεν το ήξερα αυτό. Α, άστο σε μένα, Κιμ. Θα είσαι κουρασμένος. Δεν είμαι καθόλου κουρασμένος. Λυπάμαι πολύ για τον πατέρα σου, Κιμ. Καλοσύνη σου. Ευτυχώς κάποιος με σκέφτηκε. Πάντα σε σκέφτομαι. Να σε ρωτήσω κάτι, Μπαζ. Ναι, βέβαια. Δεν είναι όμορφη, Κρις? Όμορφη. Ναι. Μάλλον. Αν βέβαια σ' αρέσουν οι κοντές γυναίκες. Κοντές. Μα γιατί το κάνει αυτό? Περίεργο, σαν κάτι να άκουσα. Είσαι ασφαλής τώρα. Είσαι καλά? Καλά. Δεν νομίζεις ότι είναι λίγο παράλογο να φοβάσαι κάποιον που σου έσωψε τη ζωή? Έχεις δίκιο. Θα είσαι νέος, Λένσμαν. Αλλιώς δεν θα χρειαζόσουν τη βοήθειά μου. Συγγνώμη. Με λένε Γουόζελ. Φοράω και εγώ φακό. Εμένα με λένε... Ναι, μη μιλάς. Χρησιμοποίησε το φακό. Συγκέντρωσε τη σκέψη σου και εγώ θα σε ακούσω. Με λένε Κιμ Κίνισον. Μπράβο σου, Λένσμαν. Και τώρα να βρούμε τους φίλους σου. Τα φυτά που σας επιτέθηκαν ελέγχονται από την αυτοκρατορία των Άγκανων, που κρατούν εχμάλωτους τους φίλους σου. Η Άγκανον είναι μια από τις πιο αιμοδιψείς φυλές στην αυτοκρατορία των Βοσκόνων. Η σωτηρία των φίλων σου είναι δύσκολη. Πρέπει να ενεργήσουμε προσεκτικά. Τι ήταν αυτό? Βοσκονική περίπολος. Έχει πολλές. Μάλιστα. Η Βοσκονική Αυτοκρατορία προμηθεύει τους Άγκανων με τον Θιονίτη, ένα επικίνδυνο ναρκωτικό. Οι Άγκανων είναι εθισμένοι σε αυτό και έτσι είναι υποτελείς τους Βοσκόνους. Μια παρενέργεια του Θιονίτη είναι η συνεχής ανάγκη για φαγητό.
που για τους Άγκανων σημαίνει ένα και μόνο ένα πράγμα. Ζωντανή σάρκα. Σε εγώ είμαι εδώ. Πάμε. Κιμ, περίμενε. Στάσου πίσω μου, Κρις. Μη, Κρις. Μπας. Έρχομαι. Θα σας γλιτώσω. Κρις! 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 Μπας, τώρα θα σε βγάλω. Θα έλεγα να φύγουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Ποιος είναι αυτός? Είναι με το μέρος μας. Πάμε πριν μας βρουν οι Βοσκόνοι. Ενεργοποιήθηκε ο φύλακας στο φως γρήγορα. Αν έρθουν ταυτόχρονα και από τις δύο μεριές χαθήκαμε. Δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ, είναι παγίδα. Εκεί πάνω έχει ένα παράθυρο. Θα μας πας. Θαυμάσια ιδέα, Μπαζ. Κρατήσου, Κιμ. Κρατήσου. Απόγελ και βγήκαμε. Εσύ στρίξω πάνω μου, Κιμ. Να γυρίσουμε στο Βρετάνια. Ναι, αλλά πώς? Σκύψτε! Να, πώς θα φύγουμε, Βόζελ. Ο Κιμ είναι πληγωμένος, δεν μπορεί να... Μπας! Τέλος πάντων. Βγες έξω εσύ! Τι τρέχει τους ανθρώπους σας? Θα κάνεις ό,τι σου λέω. Πρόσεχε να μην χρησιμοποιήσει τον ασύρματο. Αυτό ακριβώς κάνω εδώ, Μπαζ. Και σε λίγο φτάνουμε στο Βρετάνια. Υπομονή.
Το σκάφος έχει εντοπιστεί, αρχηγέ. Προχωρούμε προς τις συντεταγμένες σου. Υπέροχα. Αυτή τη φορά δεν την γλιτώνουμε. Μη κουνιέσαι. Ο Κιμ είναι άσχημα, να του δίνουμε. Κοίταξε πρώτα την οθόνη σου. Μοιάζει να είμαστε περικυκλωμένοι. Βρεις, υπάρχουν τορπίλες στο σκάφος. Έχουν μείνει τρεις. Τότε μπορούμε να γλιτώσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε τις τορπίλες σαν μέσο διαφυγής. Μα αυτό είναι το σύστημα αυτοκαταστροφής. Ακριβώς. Για να ξεγελάσουμε τους βοσκόνους θα καταστρέψουμε τον Μπριτάνια. 60 δευτερόλεπτα μας είναι αρκετά για να πυροδοτήσουμε τις τορπίλες. Αν ξεκινήσουμε την ίδια στιγμή που θα καταστραφεί το σκάφος, η έκρηξη θα καλύψει την αποχώρησή μας. Οι βοσκόνοι θα τις περάσουν για συντρίμια του σκάφους. Χωρίς τις κεφαλές θα έχουμε περισσότερο χώρο. Μα εγώ, Γουάζερ, δεν νομίζω να μπορέσω να χωρέσω αυτό το μικρό κλουβάκι. Δεν γίνεται αλλιώς. Κρις, θα πας με τον Κιμ. Φυσικά. Για κάτσε μια στιγμή, Κρις. Εγώ θα πάω με τον Κιμ. Τον έχω υπό την προστασία μου. Φαίνεται, Μπαζ, πως ξεχνάς ότι ο Κιμ είναι πληγωμένος και εγώ τουλάχιστον είμαι μια καλή νοσοκόμα. Άσε που εσύ δεν χωράς μαζί του. Ναι, μάλλον έχεις δίκιο. Έτοιμη η επίθεση. Ναι, γρήγορα, Μπαζ. Καλά, μη σπρώχνεις, έτσι. Έχω ρυθμίσει σαν προορισμό μας τον πλανήτη Ράντελιξ. Εκεί βρίσκεται ένας γαλαξιακός πράκτορας που θα μας βοηθήσει. Κρις, υπάρχει μόνο ένας αυτόματος πιλότος. Αυτός θα οδηγήσει εσένα και τον Κιμ στη βάση του πράκτορα. Εγώ με τον Μπαζ θα σας βρούμε αργότερα. Καλή τύχη. Προτίμησε να αυτοκαταστραφεί παρά να υποστεί την ταπείνωση της ήττας. Συγχαρητήρια, Σλίχτ. Πήγαινε τώρα στο Ράντελιξ και περίμενε τις διαταγές μου. Είμαι σαφής. Μα θέλει, οι κάτοικοι του Ράντελιξ είναι μερικά ρεμάλια που έχουν εφιστεί στον ναρκωτικό Θιονίτη. Νομίζω ότι δεν πρέπει να φυσόμαστε. Πώς διανοείσαι να μου προτίμησες εσύ τι να κάνω? Πήγαινε στο Ράντελιξ και περίμενε διαταγές. Τίποτα άλλο. Δούλωσες, αφέντη. Θα κάνω ό,τι επιθυμείτε. Δούλωσες, δούλωσες. Θα γίνεις καλά. Και σ' αγαπώ. Η φόρμουλα του αντίδοτου βρίσκεται στο φακό που έχει μεταφερθεί στο χέρι κάποιου νεαρού Κίνησον. Κίνησον, ο Τιμ Κίνησον. Ξέρατε τον πατέρα του, έτσι δεν είναι? Ναι. Κέβιν Κίνησον, σπουδαίος στρατιώτης. Ο Κίνησον με την νοσοκόμα Μακντούγκαλ βρίσκονται στο Μπριτάνια. Αλλά οι ανιχνευτές μας δεν μπορούν να το εντοπίσουν. Φαίνεται πως το κατέστρεψαν οι βοσκόνοι. Μάλιστα, χωρίς το αντίδοτο οι βοσκόνοι υπερισχύουν. Αλλά δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο. Ο στόλος να είναι έτοιμος σε θέση μάχης. Αμέσως. Πλανήτης Ράντελιξ,
αγαπημένο σας κομμάτι, Get Down. Δώσε τα όλα στην πίστα, μωρά μου. Για σας ρωτήσει ο Bill. Είμαι και ο πρώτος disc jockey του πλανήτη. Get Down, το σουξέ. Δεν παίζουμε κονσέρβες, δεν είμαστε ρετρό. Εδώ ακούτε τα τελευταία hit του Top 10. Σαφίδια, ξανέρωτοι, κουνηθείτε με τον ρυθμό, ξεφυδωθείτε, γιούχου! Εσύ, κοκκινομάλαγη κάτω! Κούλα το κορμάκι σου, παιδί μου! Get down! Είστε όλοι ποτισμένοι από διονύτη και σας αρέσει, ε! Δώστε του να καταλάβει, γιούχου! Get down! Get down! Get down! Φίλε, έλα στο κέφι, πάρε λίγο θειονίτη. Δεν το αγγίζω. Δεν θέλω να γίνω σαν εσένα σκλάβος. Δεν μας τα λες καλά. Θα είσαι από τους φίλους της γαλαξιακής περιπόλου, ε. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω, είπα. Δεν έχω τίποτα προσωπικό μαζί σου. Απλώς δεν σε γουστάρω. Κατάλαβες? Ναι. Ωα! Άναψε ο καυγάς! Δώσ' του! Μπούς το πατσά! Πιάνε μέση! Πήγε! Πού μάθατε να βαράτε, διαλληλογραφίας? Σύρμα η φρουρή! Get down, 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 down! Αχ, το κεφάλι μου γυρίζει σαν σβούρα, πάλι τι γλίτωσες, έπρεπε να σε ρίξουμε στο κάτεργο, γιατί άρχισες τη φασαρία. Μα δεν την άρχισα, μπήκα στο φινάλε! Έτσι λες, κι εγώ σου λέω πως είσαι προδότης. Ωραίο αυτό, μ' άρεσε. Γεια χαρά, κομμάρια. Με αυτή η γλώσσα σου κάποια μέρα θα σε βάλει σε μπελάδες, θα δεις. Άκου, φίλε, μια ζωή την έχουμε κι αν δεν την γλεντήσουμε, ας τα βράστα. Σκονογουρούνια. Νομίζω πως γύρισε ο Μπιλ. Ναι. Μα είμαι μια χαρά. Δεν έχει να πας πουθενά. Ψόφισα στην πείνα. Ήρθε κανένα πλοίο της περιπόλου. Τι το θέλεις το πλοίο εσύ? Μα πρέπει να ταξιδέψω. Πρέπει να παραδώσω το φακό. Δεν μπορώ άλλο να ξαπλώνω εδώ. Προς το παρόν αυτό πρέπει να κάνεις. Πού να δεις τι έγινε στο κλαμπ, ήταν ένας τύπος, σωστό θηρίο. Χρειάστηκαν οι φρουροί για να τον βάλουν κάτω. Θα ήταν ο Μπας. Ναι, Μπας τον έλεγαν. Πρέπει να τον βρω. Όχι. Θα είναι λίγο δύσκολο, τον κρατούν εχμάλωτο στα ορυχεία του Θιονίτη. Όσοι μπήκαν εκεί έμειναν σκλάβοι για πάντα. Απ' έξω μοιάζει εύκολο να μπεις, αλλά έτσι και μπεις δεν βγαίνεις με τίποτα. Όλοι οι έξοδοι είναι παγίδες. Μα πρέπει να τον βγάλω. Θα την πατήσεις. Πολλοί προσπάθησαν μέχρι τώρα. Θα σε πήγαινα εκεί αν πίστευα ότι θα έβγαινε τίποτα. Αλλά δεν ωφελεί. Ο τόπος είναι πίχτας στους φρουρούς των Βοσκόνων. Ο Θιονίτης τους έχει κάνει όλους σκλάβους. Μια μέρα θα τους συντρίψω. Ναι. Ο Ράντελιξ ήταν ο ορότερος πλανήτης του συστήματος και έγινε σκοπιδότοπος. Κι αυτό μου τη δίνει! Μου τη δίνει! Οι Βοσκόνοι τους έχουν καταδύσει όλους ναρκωμανείς. Thank you.
Δεν με σταματάς. Να σε σταματήσω. Εγώ ήρθα για βοήθεια. Απορώ μάλιστα πως άρχισες τόσο να ξεκινήσεις. Ναι, βέβαια. Αυτή η Κρίς που σε κράτα εξαπλωμένο. Η Κρίς. Μα εγώ νόμιζα ότι συμφωνείς μαζί της. Απλά δεν ήθελα να πω ανάμεσά σας. Έξυπνο, ε. Έλα, φορά αυτό. Άνοιξέ μας! Με ειδοποίησε ο διοικητής σου, θέλει κάτι να του πω. Εμένα δεν μου το είπε κανείς. Θα σου το πούν μετά, άνοιξε τώρα γιατί βιαζόμαστε. Ωραία, περάστε. Μερσί, σε γλυκάς. Κυβερνήτα Σλιχ, με χαρά σας δεχόμαστε στον πλανήτη Ράντελιξ. Συντοή αυτοκρατορία. Συγχαρητήρια. Η παραγωγή θιονίτη έχει ανέβει κατά 10%. Με τέτοια αφοσίωση στην Βοσκορική Αυτοκρατορία θα συντρίψουμε την αντίσταση του γαλαξία. Συντοή αυτοκρατορία. Σκεφτώ κάτι να παρασύρω τους φρουρούς. Α, εκείνη η γαλαρία οδηγεί στο υπόγειο 3. Ακολούθησε την και πρόσεχε να μην σε πάρουν ήδη οι ανιχνευστές, ε. Εντάξει, προσέχω. Σιγά, σιγά. Πίσω γρήγορα στη δουλειά σου, αλλιώς θα τιμωρηθείς. Θα σε στείλω στο υπόγειο 3 να σπάς πέτρες. Κάτω! Εμπρός, τσιράκι
και των μοσκόρων. Φάτε τα μούτρα σας τώρα. Πάρε κόσμε. Αντισταθείτε και μια φορά στη ζωή σας. Ξυπνήστε σκλάβοι, ξυπνήστε. Τι γίνεται εδώ? Ελάτε μαζί μου, έγιναν πάλι ταραχές στο κλαμπ. Εσύ μείνε με τον εχμάλωτο. Μάλιστα. Εσύ, σηκώ πάνω. Απαγορεύεται εξαπλά. Ωραία. Ψηλά τα χέρια αμέσως. Είσαι εντάξει, Μπάζ? Βγάλε μου αυτό από τα πόδια. Καλώς όρισες. Τρέμετε τους φρουρούς, τρέμετε. Στην πάντα, φίλε. Γρήγορα να φύγουμε! Το σκούτερ! Καλή ιδέα! Πώς ξεκινάει αυτό? Πάτα το πεντάλ! Ποιο? Το δεξί! Εντάξει! Φύγαμε! Κρατήσου! Κάνε δεξιά! Εντάξει! Τώρα ο άλλος! Κοίτα, έρχονται κι άλλοι! Thank you.
Τι έκρηξη ήταν αυτή που άκουσα? Έγινε σκληρή, ένας κρατούμενος δραπέτευσε. Πιάστε τον αμέσως. Μάλιστα, Ρο. Πήγαινε και εσύ να τον βρεις. Να τον βρεις, αγαπητοί. Οι υπεύθυνοι θα τιμωρηθούν. Τώρα πού πάμε? Τι λες εσύ, ευθεία? Μάλλον προς τα πίσω. Πλησίασέ τον! Πλησίασέ τον! Πλησίασέ τον κι άλλο! Πιο γρήγορα, μας πυροβολούν! Αφού πάτε γυρεύοντας... Να φύγουμε! Ο τόπος πήρε φωτιά! Σε ευχαριστώ πολύ! Παιχνιδάκι! Και τώρα που πάμε! Ό,τι ξέρεις, ξέρω μας! Και γιατί δεν ρωτάς τον φακό σου να μας πει που να πάμε! Τους
τον αγώνα! Σλίχτ, δεν εξόντωσες τον Λένσμαν Κίνσον. Όχι, αφέντη, αλλά δεν πρόκειται να μου ξεφύγει. Σιωπή, δεν θα ανεχθώ άδεια πειθαρχία. Θα δεις, αφέντη, δεν θα μου ξεφύγει. Δεν θα προλάβεις. Όχι, μη δω. Φαίνεται σαν να σε προειδοποιεί για κάτι. Σαν να πατάμε με έναν άγγελο. Ωραίο το κομπλιμέντο σου, Μπάς. Τι είναι αυτό? Η γαλαξιακή περίπολος εξαπολύει επίθεση στη βάση των Βοσκόνων. Χρειάζονται τη φόρμουλα που βρίσκεται στο φακό του Κιν. Γρήγορα! Ο Μπιλ θα μας περιμένει στην άκρη του τούνελ! Θέλετε να σας πάω καμιά βόλτα! Ανεβείτε, τα καταφέρατε! Δεν υπήρχε περίπτωση! Τώρα το φυσάρε και δεν κρυώνει! Τους φύγαν όλοι σκλάβοι! Είστε ελεύθεροι! Όλοι σας είστε ελεύθεροι! Και τώρα ο πλανήτης μας θα ξαναγίνει πάλι όμορφος. Κρις? Κρις, είσαι μέσα? Η Κρις έφυγε. Κάντε πέρα αυτά τα ποτιστικά, εφέ που φέρονται ύποπτα. Λένσμαν Κίνσον, έχω ένα μήνυμα για σένα. Κι... Α, η Κρις. Αν θέλεις να τη δεις, μπες μέσα στην ακτίνα. Πρόσεχε, Κιμ, θα σκοτωθείς. Κιμ, μην έρχεσαι. Έχεις μία αποστολή. Σωστά. Η φόρμουλα πρέπει να φτάσει στο αρχηγείο. Πιο πολύ αξίζει η ζωή της Κρις. Πρέπει να πάω να τη βρω. Όχι, μη. Περίμενε. Έρχομαι μαζί σου.
Την αγαπάει, την αγαπάει. Τρέχει να την βρει. Σας ομιλεί ο Χέρμουθ, ο κυρίαρχος του Ντέλγων. Ακούστε τις διαταγές μου. Η γαλαξιακή περίπολος έχει φτάσει. Ετοιμάζεται μια μαζική επίθεση στη βάση των Βοσκόρων. Όλα τα πολεμικά πλοία να παραταχθούν σε θέση μάχης. Κοιτά, δώστε μου το στίγμα του Κίνησον. Ο Κίνησον έχει συλληφθεί. Να ακυρώσουμε την επίθεση. Όχι. Κρις! Χέλμουθ, εμφανίσου! Ήξερα ότι θα αρχώσουν, Λέσμαν. Κιμ! Έλα, Κρις, εδώ είμαι! Κρις! Κιμ! Κρις! Γιάλμους, άφησέ την! Τι αδύναμα πλάσματα που είστε οι γύροι. Νόμιζα πως οι αρισιανοί θα διάλεγαν δυνατότερους για Λέσμαν. Κοίταξε τώρα τι θα πει η δύναμη. Ήταν όνειρο. Βλέπεις ότι μπορώ να ελέγξω το μυαλό σου. Δώσε μου τώρα το φακό. Ποτέ. Πολύ καλά. Ωχ!
Πιστεύεις ότι μπορείς να μου αντισταθείς? Παραδώσου και θα σου χαρίσω τη ζωή. Κοίταξε, η γαλαξιακή περίπολος έχει ήδη χτυπηθεί από την πανίσχυρη χημική μας ακτίνα. Όχι, είναι ψέματα. Είναι γι' αυτό παρέστηση. Μαθαίνεις γρήγορα, Λένσμαν. Ωστόσο, αυτό που βλέπεις δυστυχώς δεν είναι παραίσθηση. Αν όμως μου παραδώσεις το φακό, θα σταματήσω την επίθεση. Η δύναμη του φακού δεν θα γίνει ποτέ δική σου. Τουλάχιστον όσο ζω εγώ. Πώς τολμάς τέτοια απερισκεψία? Νομίζεις ότι θα με πληγώσεις? Άφησε τον, θα σε σκοτώσει! Σκασμός! Κρίς! Κουράστηκα να περιμένω την απάντησή σου, Λένσμαν. Θα υποχωρήσεις ή θα καταστραφείς? Πολύ καλά. Δυνατός, αλλά όχι όσο θα έπρεπε. Πολύ εντυπωσιακό. Αντίο, Λένσμαν. Ανάφερε μας, τι συμβαίνει? Δεν μπορώ να καταλάβω, τα όργανα μου τρελάθηκαν. Δεν το πιστεύω, μα αυτό είναι ανέλπιστο. Κοιτάξτε, ο Λένσμαν μεταδίδει τη φόρμουλα. Τι, ο Κίνησον Σι? Τι να κάνω τη φόρμουλα, αρχηγέ? Γράψ' την, ενεργοποίησε την ασπίδα. Ο φακός είναι παντοδύναμος. Να ειδοποιήσουμε τα πολεμικά σκάφη. Διάταξε επίθεση. Ήρθε η ώρα. Λειτουργήσε. Ο Χέλμουντ έφυγε. Α,
Απαλλαγήκαμε από την παρουσία του. Κρίς! Κρίς! Κρίς, είσαι καλά! Κρίς! Μίλα μου, Κρίς! Κρίς! Νόμιζες ότι θα άφηνα τον εαυτό μου να νικηθεί από το φαγό σου? Μαχητικά 1 έως 7. Επίθεση στα πολεμικά των βοσκόνων. Η γαλαξιακή περίπολο στο φρούριο του Χέλμουθ. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Γόζελ, η κρίση είναι εκεί κάτω. Τώρα έχω να κάνω με δύο Λένσμαν. Υπομονή! Τα όπλα μου δεν τον επηρεάζουν. Αρχηγός τους Μήνους προσκόκκινο μέλος. Ακολούθησέ με, θα χτυπήσουμε στη ρίζα του κακού. Σ' ακολουθώ, αργέ. Το φρούριο αρχίζει να υποχωρεί. Πήγαινε κατευθείαν στον Χέλμουθ. Έχω μια καλή ιδέα. Εμπρός. Έχεις κι άλλες καλές ιδέες. Ναι, έχω. Αλλά πρέπει να συγκεντρωθώ. Το ξέρω ότι μπορώ να τον νικήσω, Γουόζελ. Εγώ είμαι. Κιμ. Να φύγουμε γρήγορα. Είστε εντάξει! Για χαρά!
Ζητώ! Ζητώ! Μπράβο σε όλους μας. Η νίκη μας ήταν θεαματική. Την οφείλουμε στον Κιμ Κίνισον για στη δύναμη του φακού. Τώρα το σύμπαν θα γαλινέψει. Πιλότος, πάμε για τη γη. Κιμ, κάνει σαν μωρό παιδί. Σαν μωρό παιδί. Ο Κιμ από σήμερα είναι άνδρας. Ο Μπες έχει δίκιο. Απέδειξε πως είναι γενναίος και άξιος να λέγεται Λένσμαν. Έχει κι άλλο ένα μυστικό. Είναι τρελός για σένα, Κρις. Έτσι δεν είναι? Μου φαίνεται. Ηλίου φαϊνότερο. Λοιπόν, σ' αγαπώ. Ναι, κι εγώ. Ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποίοι: Γιώργος Μάζης, Τάσος Μασμανίδης, Αργύρης Παυλίδης, Σοφοκλής Πέπας, Κατερίνα Πετούση. Μετάφραση Νίκος Χατζόπουλος. Τεχνική επεξεργασία Αριστίδης Τσιρίκος. Σκηνοθετική επιμέλεια, προσαρμογή κειμένων Νίκος Πόγκας. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο 87.